Φίλοι τηλεθεατές, γεια σας και σήμερα. Είμαστε στην Γκαλερί Ιτανίδη. Βρισκόμαστε στην Κόρινθο, Πιλαρινού 4. Το τηλεφωνικό κέντρο είναι αυτό που βλέπετε εκεί, όπως κοιτάτε αριστερά σας. Καθώς και πού μπορεί να μας βρείτε στο YouTube. Πώς μπορείτε να μας βρείτε. Να γραφτείτε, σας το έχω πει και άλλες φορές. Είναι δωρεάν η εγγραφή. Θα σας ειδοποιούν από εκεί πότε έχουμε κανονική εκπομπή. Ο Θήμιος με το τηλέφωνο όπως πάντα. Το Μιραντάκι όπως πάντα δραστήρια, ψάχνει και τρώγεται. Και εγώ εδώ. Από εβδομάδα θα βγει και το Μιραντάκι μας θα βγει. Πάλι. Δεν το αντέχω, δηλαδή 2 ώρες να μιλάω εδώ, δηλαδή είναι μαρτύριο να βγει το Μιραντάκι μας. Όμορφη είναι, γλυκιά είναι. Την αγαπάτε. Όλα τα καλά για πάνω της. Όπως και εγώ είμαι τυχερός που έπεσε στο διάβαμο, στον δρόμο μου. Λοιπόν, όμορφη εκπομπή και σήμερα, μας έχουν έρθει πάρα πολύ ωραία πράγματα. Είναι το φωτοφίνις που λένε, αρχίζει και η μεγάλη εβδομάδα, μην το ξεχνάτε αυτό. Πλέον θα αρχίσουμε να ετοιμαζόμαστε για τα αρνιά, για τα ξέρω εγώ, για όλα. Είμαστε στο φωτοφίνις. Γι' αυτό λοιπόν και εμείς σήμερα σε καμιά 15 κομμάτια θα σας τα δώσουμε σε κάτω από το κόστος αυτό που κάνουμε. Δηλαδή σαν στόκ. Έτσι. Όπως κάνουμε και με τα πολλά που κάνουμε την άλλη φορά, δεν θα το κάνουμε όλη την εκπομπή. 10-15 κομμάτια θα δείξουμε σήμερα. Να έχετε υπόψη να τα κλείσετε γιατί είναι μοναδικά. Παίρνουμε. Σας έχω διευκρινίσει ότι αυτά δεν είναι κομμάτια ελαττωματικά ή δεύτερης διαλογής. Όχι. Είναι αυτά που σας πουλάμε. Απλά έχει μείνει από κάθε σειρά από ένα κομμάτι και λέμε προκειμένου να γεμίσει το όλο από ένα, τα δίνουμε στο κόστος και τελείως η υπόθεση. Λοιπόν, να μην πω τίποτα άλλο. Ο πόλεμος καλά κρατεί κάτω εκεί με τους Αμερικανούς και τους Εβραίους. Σκοτώνει κάργα παιδάκια από τη μια μεριά και από την άλλη μεριά. Τι ηλίθιοι που είναι ρε παιδιά. Δηλαδή είναι έτσι. Ρίχνουν πυράβλους από εδώ, σκοτώνονται από εκεί. Απαντάνε από εδώ, άλλοι μάγκες. Ρίχνουν πυράβλους από εδώ, σκοτώνονται από την άλλη πλευρά. Και σκοτώνονται ανθρώποι. Μπορείτε να το διανοηθείτε. Γκρεμίζουν νοσοκομεία, σχολεία, εκκλησίες, διάφορα μνημεία που τα έχει σεβαστεί ο χρόνος εδώ και 2-3 χιλιάδες χρόνια. Η Περσία μιλάμε είναι ιστορική χώρα, έτσι. Και τα έχουν γκρεμίσει όλα. Τα σεβάστηκε ο χρόνος και δεν τα σέβονται οι άνθρωποι. Τέλος πάντων. Να ξεκινήσουμε, λέω όμως εγώ, με την Άμπελο. Μια πάρα πολύ όμορφη εικόνα. Είναι εδώ η Άμπελος. Έχει διαστάσει 20x28. 20x28. Και είναι μεικτή τεχνική. Το ξύλο, είπαμε αυτό που τα φτιάχνουμε εμείς, είναι ξύλο θαλάσσης. Τα βουτάνε δηλαδή για κάνα μήνα στη θάλασσα, ποτίζουν καλά. Οπότε δεν κινδυνεύεται ούτε από σκόρο ούτε από τίποτα. Λοιπόν, όμορφη εικόνα, 40 ευρώ έχει η Άμπελος, μια πάρα πολύ ωραία δουλειά. Ένα κομμάτι το οποίο μπορείτε να το βλέπετε, ξύλο δεν είναι νοβοπάν, εμείς νοβοπάν δεν χρησιμοποιούμε. Μπορείτε να την κάνετε δώρο στα παιδιά σας, στην οικογένειά σας, σε φίλους, γνωστούς, συγγενείς, κουμπάρους. Λοιπόν, είναι η Άμπελος και όπως είπαμε το φόντο πίσω βλέπετε είναι με φύλλο χρυσού. Είναι φύλλο χρυσού παρακαλώ. Μην κρατάτε αποστάσεις, πάρτε το τώρα και θα με θυμηθείτε. Λοιπόν, 40 ευρώ μόνο. Τώρα πάμε να δούμε, προσέξτε.
Μου τα έφερε το μοιραντάκι μας. 1, 2, 3. Αυτά παιδιά είναι μπρούτζινα. Είναι μπρούτζινα. Αυτό είναι ένα, το βλέπετε, μπρούτζινο με πολύ ωραία σχέδια μέσα, κυροπήγιο. Βασιλιακή και το κρατάγανε από εδώ, να το έτσι, και πηγαίνανε μέσα στο σπίτι τότε που δεν είχαν ρεύμα. Έτσι, αυτό εδώ. Αυτό εδώ είναι μια Αιγυπτιακή σφίγγα. Εδώ είμαστε. Και είναι τασάκι, μπρούτζινο κι αυτό. Το βλέπετε, τασάκι. Καλά, δεν είναι για χρήση αυτό το πράγμα τώρα, δεν χωράει ένα τσιγάρο εδώ μέσα. Και εδώ έχουμε μπρούτζινο, ένα πολύ ωραίο ανθοδοχείο. Κοιτάτε τα ανάγλυφα σχέδια που έχει απάνω. Πάρα πολύ ωραία. Λοιπόν, 3 κομμάτια λοιπόν από μπρούτζο. Αυτά παιδιά κανονικά έχουν πάνω από 70 ευρώ γιατί είναι μπρούτζινα και είναι παμπάλαια. Εγώ θα στα δώσω με 1 20. Αυτά κάνουμε για να αδειάσει ο χώρος. Ό,τι μας έχει μείνει στοκ τα βγάζουμε σε τόσο χαμηλές τιμές. Δεν υπάρχουν άλλα, έτσι. Αυτά είναι, μπορείτε να τα πάρετε και τα 3 μαζί με 20 ευρώ μόνο. Και τα αφήνουμε εδώ. Εδώ τα αφήνουμε. Εδώ. Πάμε να δούμε τώρα. Εδώ έχω 2 τασάκια σατσούμα. Ίδια είναι, οπότε μπορεί να τα πάρει και τα 2 μαζί, να τα βάλει στον ίδιο χώρο. Πάρα πολύ όμορφα, σφραγισμένα. Και αυτά θα τα πάρετε παιδιά και τα 2 μαζί με 1 30. Με 1 30, 25 ευρώ έχει το ένα, 25, 25, 50 και εγώ θα σας τα δώσω με 30 ευρώ μόνο. Και όπως σας έχουμε πει, δεν στέλνουμε κάτω από 50 ευρώ. Διότι τα έξοδα μεταφοράς τα πληρώνουμε εμείς. Και είναι πάρα πολλά τα έξοδα. Έτσι λοιπόν αποφασίσαμε να συμπληρώνετε τα 50 ευρώ για να μπορέσουμε να τα στείλουμε δωρεάν, τσάμπα. Αλλιώς δεν μπορούμε. Ή ένα κομμάτι πάνω από 50 ευρώ ή μπορεί να πάρετε 2-3 κομμάτια και να συμπληρώσετε τα 50 ευρώ. Αυτά τα 2 πάσου εδώ σας τα δίνω με 30 ευρώ και τα 2 μαζί. Είναι σατσούμα. Σατσούμα. Είναι 12 επί 10 η διαστάση. Και έχουν τις ίδιες παραστάσεις. Να το. Με χρυσό γύρω γύρω. Ωραία κομμάτια. Νομίζω ότι αξίζει τον κόπο να πάρετε αυτές τις ομορφιές. Εδώ είμαστε. Λοιπόν, τώρα πάμε να δούμε 2 πολύ ωραία πιάτα. Μας έχει εδώ η μοιραντούλα μας. Εδώ είμαστε. Καταρχήν να σας δείξω. Είναι μουλέ ρούζ. Έτσι, γαλλικά. Σας το λέω γιατί κυκλοφορούν και πολλά τα οποία μαϊμουδιές. Μ' είχε πάρει μια μέρα μία και μου είχε πει, τα έχει πάρει, λέει, με είχε πάρει τέτοια πιάτα, πολύ πιο χαμηλά. Λέω, τι να σου πω ρε κορίτσι μου, λέω, εμένα λέω, δεν βλέπεις, είναι σφραγισμένα, τι να πω, λέω. Α, για κάτσε μου λέει. Κάνει ένα έτσι, τα έχω στα χέρια μου λέει. Δεν έχουν σφραγίδα. Α, γι' αυτό της λέω. Σκέψω από που θα είναι, της λέω. Λοιπόν, εμάς είναι όλα σφραγισμένα όπως ξέρετε. Λοιπόν, εδώ τώρα αυτά τα 2, τα όμορφα, θα τα πάρετε. Έχουν 25 ευρώ το ένα και θα τα πάρετε με 40 ευρώ και τα 2. 40 ευρώ και τα 2. 20 και 20, 40.
χαμηλή τιμή, χαμηλή προσφορά, είναι Moulin Rouge, 21 εκατοστά έχουν διάμετρο και σας κάνουμε και τη γωνία για να τα βάλετε πάνω δώρο. Έχουν όμως και κρεμαστάρι πίσω για να τα κρεμάσετε. Δηλαδή σας δίνουμε και να τα κρεμάσετε και γωνία για να τα βάλετε επί τραπέζια. Όμορφα, πολύ όμορφα κομμάτια. Παιδιά, μην διστάζετε καθόλου να τα πάρετε, να τα βάλετε στο σπιτικό στο μέρος που είναι, να ομορφύνει ακόμα ο χώρος σας. Λοιπόν, θα αφήνουμε στο μυραντάκι μας εδώ και πάμε. Ναι, υπάρχει αυτά από εδώ. Λοιπόν, τώρα, ένα απίθανο ανθοδοχείο πορτογαλέζικο. Αυτό, παιδιά, είναι ζωγραφική με το χέρι. Επαναλαμβάνω, είναι ζωγραφική με το χέρι. Το βλέπετε. Έχει φρούτα. Αυτό είναι ρόδι. Ρόδια είναι. Βλέπετε τι ωραία που είναι. Είναι και μεγάλο. Έχει ύψος. Βέβαια. 31 εκατοστά έχει ύψος. Είναι πορτογαλέζικο. Έχει 65 ευρώ. Και εγώ θα σας το δώσω σήμερα, αλλά όποιος προλάβει θα το πάρει. Θα το πάρετε με 30 ευρώ μόνο. Υπάρχει ζευγάρι παραπληκτό. Υπάρχει και ζευγάρι μοιράτα, οπότε με 60 ευρώ παίρνετε 2 αριστουργήματα. Είναι έργα τέχνης, αλλά γιατί είναι ζωγραφισμένα με το χέρι. Πάρα πολύ όμορφα, μην διστάζετε καθόλου. Όχι, αλλιώς. Εδώ να κοιτάνε. Λοιπόν, τα βλέπουμε, τα αφήνουμε στην άκρη. Εδώ. Τώρα έχουμε ένα απίθανο πινακάκι εδώ. Εδώ, παιδιά, άμα σας πω που είναι, δεν θα το πιστέψετε. Εδώ είναι στη Μονμάρτη. Λοιπόν, με 125 ευρώ, παιδιά. 125 είναι ζωγραφική με το χέρι όλο. Η κορνίζα είναι ξύλινη, διπλή κορνίζα. Η πατούρα βλέπετε εδώ και η κορνίζα. Οπότε μην κολλώνετε, πάρτε το, ένα απίθανο έργο είναι. Το οποίο έχει διαστάσεις 33 επί 28 και θα το πάρετε με 125 ευρώ. Περιποιημένη δουλειά από... Αυτά τα έχω φέρει εγώ απ' έξω που πήγαινα τότε, Αγγλία, Γαλλία. Τώρα πού να πας τώρα. Αυτό, τι να πείτε γι' αυτό. Τι να πείτε γι' αυτό. Δεν είναι αριστούργημα. Είναι 2, 4, εξάγωνο. Είναι εξάγωνο. Έχει 22 εκατοστά έχει μήκος και 17 εκατοστά έχει το πλάτος. Δεν είναι ωραίο. Λοιπόν, αυτό, παιδιά, έχει 45 ευρώ. Βαρύ πράγμα, βλέπετε. Και εγώ θα σας το δώσω με ένα 30. Είναι σπάνιες αυτές τις προσφορές, δεν έχουμε άλλο. Μπορείτε να το πάρετε με 30 ευρώ μόνο. Πανέμορφο. Εδώ είμαστε. Εδώ. Και τα αφήνουμε στην άκρη. Τώρα εδώ, μπράβο μοίρα. Το μοιραντάκι μας έχει δώσει εδώ ένα μεταλλικό, μια μεταλλική φοντανιέρα, τι να την πω. Τι ωραίο που είναι. Το καπάκι, κοιτάτε, εδώ κοιτάτε. Και πάει εδώ πάνω. Κλείνει εδώ. Πάρα πολύ ωραίο.
Εδώ. Παιδιά, αυτό έχει 50 ευρώ. Είναι παμπάλαιο. Πάνω από 100-150 χρόνια. Και όποιος το θέλει θα το πάρει με ένα 20. Δεν υπάρχει άλλο, με 20 ευρώ μόνο. Είναι μεταλλικό, με το χέρι φτιαγμένο και σφυριλατημένο. Δεν ξέρω ποιος θα το πάρει, αλλά είναι πάρα πολύ ωραίο. Σκεφτείτε ότι έχει διάμετρο 18 εκατοστά. Πανέμορφο είναι. Λοιπόν, εδώ είμαστε με 20 ευρώ. Και τα αφήνουμε στην άκρη. Τώρα εδώ έχουμε ένα πάρα πολύ ωραίο πιάτο, το οποίο είναι του Χατζηγιάννη. Εδώ. Χατζηγιάννης, ωραίο. Θα το πάρετε, παιδιά, αυτό το πιάτο, το οποίο είναι ζωγραφική με το χέρι, με 40 ευρώ μόνο. Έχεις δει που είναι υπογραφή? Εκεί. Λοιπόν, με 40 ευρώ, παιδιά, έχουμε 27 εκατοστά, έχει, μεγάλο είναι. Έχει διάμετρο και θα το πάρετε με 40 ευρώ. Σκεφτείτε ότι αυτό, για να είναι ζωγραφική όλο με το χέρι, αν πάτε σε έναν ζωγράφο να το ζωγραφίσει και να το ψήσει 24 ώρες, θα σας πει πάνω από 130 ευρώ. Είναι σίγουρο αυτό. Εγώ σας λέω 40 ευρώ μόνο. Και αυτό, όχι ότι τρελάθηκα, σας έχω πει ότι λίγο πριν πεθάνει ο αγαπημένος μας ο Χατζηγιάννης, πήγα και τα πήρα όλα. Ό,τι είχε το μαγαζί, τα πήρα όλα. Και τα πήρα σε χοντρική, σε άλλη τιμή. Γι' αυτό και μπορώ να σας κάνω τέτοιες τιμές. Κανονικά πρέπει να έχει αυτό που βλέπετε εδώ, μην σας φαίνεται παράξενο, με τη δουλειά που έχει απάνω, 150 ευρώ. 150 ευρώ. Και εγώ σας το δίνω με ένα 40. Τα αφήνουμε εδώ. Τώρα εδώ μου φαίνεται παράξενο από τι πράγμα είναι αυτό, ρε παιδιά. Παιδιά, εδώ είναι ένα... Δεν ξέρω τι βάζουν εδώ μέσα. Είναι βαρύ πράγμα. Τι είναι φτιαγμένο. Το βλέπετε? Κουτάκι, ωραίο, πολύ ωραίο. Είναι πάρα πολύ ωραίο. Εδώ. Κάτι τέτοια βάζει η κόρη μου στο γραφείο. Ναι, είναι πολύ βαρύ. Θες να το δώσεις? Λοιπόν, εδώ είμαστε. Βαρύ πράγμα, παιδιά, πάνω από 1 κιλό είναι. Λοιπόν, θα το πάρετε. Πάρτε το με 30 ευρώ. Πάρτε το με 30 ευρώ. Έχει διαστάσεις 19,5 επί 19,5. Πάρα πολύ όμορφο κομμάτι. Το βλέπετε, είναι ένα αριστούργημα και τα αφήνουμε στην άκρη. Τώρα, αυτό είναι από τα αγαπημένα μου είναι. Αυτό, παιδιά, είναι από τα πιο σπάνια κλουαζονέ. Με καπάκι, να το. Αυτό είναι μπρούτζινο, χάλκινο δηλαδή. Μέσα είναι ολοκάλκινο είναι. Και έχουν πιάσει απ' έξω μετά και το έχουν πλακώσει με σμάλτο και έχουν φτιάξει αυτές τις ομορφιές. Το καπάκι είναι αυτό. Να το, βλέπετε, είναι χάλκινο και αυτό. Το βάζουμε εδώ. Απίθανο είναι, παιδιά. Έχει
πρώτη τιμή 140, στη μέση είναι 70 και εγώ θα σας το δώσω με ένα 60, παιδιά. Αλλά βλέπετε γιατί ομορφιά μιλάμε. Με 60 ευρώ μόνο. Με 60 ευρώ μόνο, παιδιά. Ένα πραγματικό αριστούργημα. Πάρα πολύ ωραίο κομμάτι. Και τα αφήνουμε στην άκρη. Έχουμε μια παγωθήκη εδώ πάρα πολύ ωραία. Κρίσταλο 24. 24 κρίσταλο. Πάρα πολύ ωραίο. Πόσο λέει? 70. Στη μέση είναι 35. Αλλά είναι μεγάλο κομμάτι, το βλέπετε, 35 ευρώ, έχει διάμετρο. Έχει 12 εκατοστά και 14 εκατοστά είναι το ύψος. Λοιπόν, 35 ευρώ, κοιτάτε τα ανάγλυφα σχέδια που έχει γύρω-γύρω. Και εδώ έχει αυτά τα δύο αυτάκια, εδώ, για να τα κρατάτε. Βλέπετε, πολύ ωραίο. Λοιπόν, με 35 ευρώ θα το πάρετε. Είναι πανέμορφο, είναι επώνυμο, είναι καθαρό κρίσταλο 24 και τα αφήνουμε στην άκρη. Εδώ. Τώρα εδώ έχουμε την... Ποια είναι εδώ? Την ξέρεις? Πολύ ωραία φαίνεται. Ποια είναι, λέω, την ξέρεις? Νεφερτίτη. Α, μπράβο. Είναι η Νεφερτίτη, παιδιά. Τις έχουν βρει και όπως το βλέπετε, Λίγησε το εκεί. όπως το βλέπετε, το έχουν μπρούτζινο άγαλμα. Από εκεί βγάζουν όλα τα αντίγραφα. Είναι η Νεφερτίτη. Η πορσελάνη είναι Σιούν. Νάτε. Πάρα πολύ ωραία δουλειά. Το λέει κιόλας. Ναι, να, έτσι γράφει. Νεφερτίτη. Λοιπόν, και θα το πάρετε με 45 ευρώ. Κοιτάτε το χρυσό που έχει πάνω, μόνο τίποτα δεν το λέω. Θα το πάρετε με 45 ευρώ. Τι ωραίο. Ναι. Με 45 ευρώ. Από τότε ξέρανε γυναίκα. Έτσι ακριβώς τα φρύδια της. Βγάζαν τα φρύδια. Είδες. Όμορφο πράγμα η γυναίκα, ρε παιδί μου. Στολίδι είναι. Λοιπόν, εδώ είμαστε, παιδιά, 45 ευρώ. Είπαμε η διάμετρος είναι... μεγάλο. 26 εκατοστά. Θα αφήνουμε εδώ. Τώρα βλέπουμε μια πολύ ωραία σαλατιέρα, η οποία είναι Hausmann και για να έχει τη σφραγίδα τη δική μας ψημένη απάνω στην πορσελάνη, πάει να πει ότι έχει φτιαχτεί για μας. Αυτή τη δίνουμε 45 ευρώ όπως ξέρετε και σήμερα θα σας δώσω, μια και φτάνουμε στην τελική ευθεία με τις γιορτές, πιστεύω να βγούμε. Μην ξεχνάτε ότι αυτό που λέω πρέπει όλοι μας να σκεφτούμε αυτούς που δεν θα μπορεί να πάρουν ούτε ένα κοτόπουλο για να ψήσουμε. Υπάρχουν και τέτοιοι άνθρωποι, παιδιά. Και εσείς που μένετε στη γειτονιά ξέρετε ποιοι είναι αυτοί στο χώρο σας εκεί τριγύρω. Δεν είναι κακό πράγμα. Η ταπεινότητα είναι καλό πράγμα. Να πάρουμε από κάνα κοτόπουλο και να πάει να τα δώσετε σε αυτούς τους άνθρωπους. Δηλαδή το κοτόπουλο κάνει 5 ευρώ κάνει. Ένα 1,5 κιλό κοτόπουλο 1 ευρώ κάνει. Οπότε μπορεί να πάρει κάποιος που είναι λίγο έτσι ανθυρά τα έσοδά του, να πάρει και 30-40 κοτόπουλα και να πάει να τα δώσει σε φτωχούς εκεί, αντί να ρωτήσει τον παπά ή κάποιον εκεί της γειτονιάς, καμιά δασκάλα, κάνα δάσκαλο. Εγώ ρώταγα παλιά που έπαιρνα τέτοια, μια δασκάλα. Εδώ στο συνισμό που είδαμε και τη ρώταγα. Ποιοι είναι, όχι παπά, δεν ήθελα να. Τα πήγαινα. Άμα όχι μια δασκάλα θα σας πει. Για να βοηθήσουμε λίγο. Έστω ένα κοτόπουλο, ρε παιδιά.
να το βάλει στο φούρνο με πατάτες. Να νιώσουν λίγο χαρά κι αυτοί. Ας το κάνουμε αυτό. Τώρα μας θα πάμε και πιο πέρα, ας πάρουμε και κανένα παντόφλα για μια γιαγιά, τι να κάνουμε εδώ, θα νιώσετε όμορφα, ακούστε με και εμένα, ναι. Κάτι ξέρω. Λοιπόν, εδώ είμαστε με 35 ευρώ είπαμε, με χρυσό γύρω-γύρω και θα είναι όποιος την πάρει πάρα πολύ τυχερός. Και έχουμε τώρα εδώ, τη γραντούλα μας, μου πήρε μια τριπλέτα εδώ. Τι ωραία. Αυτό θα το πάρει η Αθηνά. Λοιπόν, κοιτάτε παιδιά, ένα σκυλάκι. Πανέμορφο. Πανέμορφο, Δύο λεφτά να δούμε και από πού είναι. Δεν το βλέπω εγώ, αλλά... Τέλος πάντων, το βλέπω, έχει παγίδα. Για να σου θυμιώσω. Και έχουμε και δύο πιατελάκια εδώ. Ένα και ένα δύο. Και αυτά είναι επώνυμα, δεν μπορώ να τα δω βέβαια. Φάιλε, μποντσα είναι, μπράβο. Μποντσα είναι, παιδιά. Souvenir of Waltz. Εδώ. Λοιπόν, είναι δύο μικρά πιατελάκια. Εδώ. Μικρά είναι, τα βλέπετε έτσι. Αλλά είναι κουκλάκια, πανέμορφα. Είναι πανέμορφα και τα δύο, παιδιά, κοιτάτε. Ένα ζευγάρι ηλικιωμένοι εδώ. Δείξε ωραία αυτό. Α, θα το βάλω. Εδώ. Είναι αυτό με τα πουλάκια. Ουγγρικά. Ούγγρικο είναι το σκυλάκι. Ναι. Ναι. Και είναι και εδώ. Και λέει κιόλας ότι είναι η ζωγραφική στο χέρι. Μάλιστα. Και Αυτό... μάλιστα η συγκεκριμένη εταιρεία, η Χολοχάσα, είναι γνωστή για την παραδοσιακή της τεχνική. Μάλιστα. Είναι γνωστή αυτή η φίρμα, είναι Ουγγαρία. Είναι πασίγνωστη λέει για την τεχνική αυτή η εταιρεία. Και είναι ένα σκυλάκι και τα δύο πιατελάκια. Λοιπόν, παιδιά, μη σας κακοφανεί. Αυτά θα σας τα δώσω και τα τρία μαζί, ένα 20. Πολύ χαμηλά το δίνεις. Πόσα? Ναι, 20 ευρώ. Μόνο το σκυλάκι 19 ξεκινάει η δημοπρασία. Άκου. Μόνο το σκυλάκι. Λοιπόν, μπήκε ο Θήμιος στο ίντερνετ σε μια από την Αγγλία που κάνουν δημοπρασίες και λέει μόνο αυτό το σκυλάκι ξεκινάει από 19 ευρώ. Και μπορεί να φτάσει και 40 και 50 και 70, ξεκινάει από 19 ευρώ. Βάλει και τα δύο αυτά που είναι και αυτά μποντσάινα. Δώρο τα κάνεις. Λοιπόν, τέλος πάντων, εγώ σε εσάς θα απευθύνομαι στους φίλους μου, θα στα δώσω και τα τρία μαζί με ένα 20. Αλλά δεν υπάρχουν άλλα, όποιος προλάβει τα πήρε. Δεν υπάρχουν άλλα, σας το λέω να το έχετε υπόψη. Τα δίνω στη Μιραντούλα, μη σπάσει η ουρά πρόσεχε. Τώρα έχουμε εδώ, μας έδωσε το Μιραντάκι, άλλα μαχαίρια είναι αυτά, έτσι. Είναι όκους βέβαια, αλλά είναι αυτά, είναι επίχρησα. Είναι επίχρησα. 18-10 ανοξίδωτα τσάλι, παιδιά. Επαναλαμβάνω, 18-10 ανοξίδωτα τσάλι. Θα το βάλεις μπροστά το λευκό. Είναι επίχρησα, Έτσι. παιδιά. Βλέπετε το σχέδιο που έχει. Okay. Λοιπόν, αυτά θα τα πάτε με ένα 40. Λόγω του ότι είναι επίχρησα. Είναι χρυσός, δεν είναι καλαμπούρι αυτό εδώ. Είναι 6 τέτοια μαχαιράκια. Μπροστά είναι πριονοτά για να κόβουνε. Πολλοί κόβουνε. Θα προσέχετε το χέστε, τόσο πολύ δηλαδή. Και θα τα πάρετε με ένα 40. Και έχουμε όλη τη σειρά εδώ. Όλη τη σειρά. Να, εδώ 100 λέει, να το. Να μην λέω λόγοι, τώρα το είδα. 100 και εγώ θα το δίνω 40. Βλέπετε ότι κάνουμε τα πάντα για να σας παρουσιάσουμε ωραία πράγματα. Και πάμε τώρα. Πολύ ωραίο και αυτό. Αυτό τι χρώμα είναι? Αυτό είναι
Μελί, Μοβ. μοβ. Όχι μελί. Γάμελη. Μελιτζανή είναι. Μελιτανή. Ναι, μελί. Του αμέθιστου. Του αμέσου. Τέλος πάντων. Εγώ ξαναλέω ότι είναι απίθανο, παιδιά. Από Αγγλία μου το έχουν στείλει. Ο Τζόνι. Αυτός μου τα στείλει. Ψάνει και του έχω πει: μ' αρέσουν αυτά τα πράγματα. Πάρα πολύ μ' αρέσουν. Ένα θαυμάσιο κομμάτι, το οποίο έχει 65 ευρώ και εγώ θα σας το δώσω με 45. Επαναλαμβάνω, θα το πάρετε με 45 ευρώ μόνο. Εδώ είμαστε. Να το. Σκεφτείτε ότι έχει μήκος 22,5 εκατοστά και το πλάτος είναι 17,5. Μεγάλο κομμάτι. Έτσι. Με 45 ευρώ μόνο. Που είναι έχρωμο. Ξέρετε, τα έχρωμα είναι πανάκριβα, έτσι δεν είναι. Λοιπόν, εδώ είμαστε. Εδώ και τα πίνουμε στην άκρη. Τώρα, παιδιά, μία από τις πιο αγαπημένες μου εικόνες. Η ελπίς των πιστών. Άκου τίτλο που έχουν δώσει. Η ελπίς των πιστών. Τι μου λες τώρα, ρε παιδί μου. Πανέμορφη. Αυτή, παιδιά, έχει 60 ευρώ. Έχει 60 ευρώ, αλλά θα σας τη δώσω όσο και τις άλλες πασοκοδές με ένα 40. Αλλά βλέπετε, μιλάμε για αριστούργημα. Η ελπίς των πιστών. Κάτω έχει, είναι υπογραφή, βλέπετε, του Αγιογράφου. Δεν έχει σχέση από τους περμίς, από αλλού την έχω πάρει αυτή, μία. Λοιπόν, γλυκύτατη Παναγιά με το γιο στην αγκαλιά. Έτσι, με 40 ευρώ μόνο. Διαστάσεις είπαμε 20 επί 28, όσο και οι δικές μας εδώ. Λοιπόν, εδώ είμαστε. Μία όμως, δεν υπάρχει άλλη, παιδιά, και δεν ξέρω για πού την έχω πάρει. Αλλά είναι το κάτι άλλο, είναι συλλεκτική είναι αυτή. Με 40 ευρώ μόνο. Η ελπίς των πιστών. Τώρα έχουμε εδώ, μας έφερε το μοιραδάκι μας 5 ποτήρια, 5, τα οποία είναι για σαμπάνια, είναι για σαμπάνια, είναι για παγωτό, είναι για κοκτέιλς, είναι για μαρτίνι, για πολλούς. Είναι να βάλετε μέσα κάτι παγωτά που φτιάχνετε και τα βάλετε κάτι γλυκά και τα βάλετε στο ψυγείο. Για πολλούς. Κοιτάξτε η ομορφιά που είναι εδώ. Σε τέτοια λοιπόν Μιράντα θα το φέρνεις στο γλυκό. Βλέπετε. Εδώ κοιτάτε. Πολυγωνικό. Επειδή είναι σε διατροφή. Πάρα πολύ ωραίο. Ένα θαυμάσιο σερβίτσο, το οποίο αποτελείται από 5 κομμάτια, 1, 2, 3, 4, 5, και θα στο δώσω, παιδιά, έχει 75 ευρώ και εγώ θα στο δώσω με 45. Όποια προλάβει το πήρε. Με 45 ευρώ μόνο. Στη βιτρίνα μέσα το πάτε, να μορφή είναι η βιτρίνα εκεί, είναι πολύ ωραίο. Η κολόνα βλέπετε εδώ είναι πολύγωνη και η μπίλια που είναι από κάτω είναι πολύ επίπεδη αυτή εδώ. Κρίσταλο 24 με 45 ευρώ μόνο. Πάρα πολύ όμορφο σερβίτσο. Μην διστάζετε καθόλου, πάρτε το και θα με θυμηθείτε. Λοιπόν, θα πίνω στην άκρη. Λοιπόν, όχι. Πάμε να δούμε και το τελευταίο από αυτά που είχαμε, τελειώσανε. Πάνε και αυτά. Πάνε και αυτά, ένα έχει μείνει αυτό. Εδώ είμαστε. Να το.
έχουμε. Είναι για καφέ ελληνικό. Το βλέπουμε πάρα πολύ ωραίο. Και έχουμε κοιτά εδώ, σκεφτείτε ότι είναι αυτά εδώ αμπαλαρισμένα και κολλημένα με αυτό που δεν τα έχω ανοίξει ακόμα. Τώρα είναι το τελευταίο κομμάτι που έχει μείνει. Λοιπόν, είναι 6 φλιζανάκια για ελληνικό καφέ και 6 πιατελάκια. Αυτά, παιδιά, σας τα δίναμε 45 ευρώ. Σήμερα όποιος προλάβει και τηλεφωνήσει θα το πάρει με 35. Από 45 θα το πάρει 35. Είναι το τελευταίο κομμάτι που έχουμε. Κόφι. Πάρα πολύ ωραίο. Κομπλέ είναι 6 και 6. 6 πλυντανάκια, 6 πιατελάκια. Έτσι είναι και εδώ σε πολύ ωραία συσκευασία. Να το κάνετε δώρο. Εδώ είμαστε. Με 35 ευρώ μόνο. Εδώ τώρα, μάλιστα, εδώ έχουμε ένα απίθανο πιάτο. Αυτό είναι συλλεκτικό, το βλέπετε που είναι. Λοιπόν, για κοιτάτε τη συσκευασία. Αυτή είναι η συσκευασία. Είναι εγγλέζικο. Πάρα πολύ όμορφο. Εδώ. Το τέλος του κόσμου. Το τέλος του κόσμου λέγεται. Η άκρη του κόσμου. Α, η άκρη του κόσμου. Έλα ρε. Τότε που πιστεύανε ότι είναι τετράγωνη η γη. Μάλιστα. Λοιπόν, πάρα πολύ ωραίο, παιδιά. Έχει διάμετρο 17 εκατοστά. Έχει διάμετρο. Και εγώ θα στο δώσω αυτό το αριστούργημα με 25 ευρώ. Είναι παμπάλαιο, σε πολυτελή συσκευασία και θα το πάρετε με 25 ευρώ. Να, τη συσκευασία του, πάρα πολύ ωραία. Ένα δωράκι όμορφο. Τώρα έχουμε ένα απίθανο εδώ σετ πάστας Nachman. Το βλέπετε, είναι υπέροχο. Είναι 6 πιατελάκια μέσα, 6 είναι. Και έχουν 18 εκατοστά, έχουν διάμετρο. Πανέμορφα είναι, επώνυμα είναι, τα βλέπετε. Και εγώ θα στα δώσω, παιδιά, αυτά εδώ με ένα 60. Με 60 ευρούλια μόνο. Νάχμαν, μέσα είναι συσκευασμένα, σε αυτό το χρώμα που έχουν οι Γερμανοί, το πορτοκαλί, τι χρώμα είναι αυτό. Έτσι, σε τέτοια συσκευασία έχουν. Λοιπόν, έχουν σφραγίδα χαραγμένο όπως είναι εδώ, όχι, δεν είναι. Όχι. Λοιπόν, πολύ έχει γύρω δηλαδή έχει. Έχει αυτά τα σχέδια τα ωραία. Τα πόσα νόβα είναι. Έχουν κωδικό πόσα νόβα. Καταλάβατε, εδώ είμαστε. Την Αγία, παιδιά, Γλυκερία. Είναι η Αγία Γλυκερία. Έχει διαστάσεις 26,5 επί 34,5. Οπότε μπορώ να πω, φανταστείτε ότι είναι 20 επί 30. Λοιπόν, πολύ όμορφη εικόνα. Έτσι, έχει 65 ευρώ και εγώ θα σας δώσω με 40 ευρώ. Και αυτή είναι καλή προσφορά, η Αγία Γλυκερία. Είναι μεγάλη εικόνα, δεν είναι σαν τις άλλες που είναι 20 επί 28, αυτή είναι διπλάσια. Θα την πάρετε με 40 ευρώ μόνο. Θα την πάρετε με 40 ευρώ μόνο, παιδιά. Η Αγία Γλυκερία. Το γύρω και το στέμμα είναι περασμένο με φιλόχρυσο. Λοιπόν, εδώ είμαστε. Πάμε τώρα να δούμε εδώ, παιδιά. Προσέξτε, αυτό είναι γύρω είναι χάλκινο.
Το βλέπετε. Είναι χάλκινο γύρω-γύρω. Εδώ είναι μπρόνζ και μέσα είναι μπλε κόμπαλτ. Θαυμάσιο κομμάτι. Θα σας το δώσω με 25 ευρώ. Έχει 40. €40. Α, είναι, από ό,τι βλέπω εδώ, είναι τα σάκινα. Ωραίο, ναι. Πανέμορφο, πολύ ωραίο. Λοιπόν, με 30 ευρώ. Με 30 ευρώ μόνο, παιδιά. Έχουμε διάμετρο 14 εκατοστά. Θαυμάσιο κομμάτι. Συνιστώ να το πάρετε, γιατί είναι σπάνιο, είναι μοναδικό και τα αφήνουμε στην άκρη. Τώρα εδώ έχουμε μια πανέμορφη σαλατιέρα. Είναι παραγγελιά δική μας, γι' αυτό και της φραγίδας ήταν ήδη. Δεν είναι αυτοκόλλητη, είναι ψημένη με την πορσελάνη. Royal England, είναι ροκοκό, με χρυσό πολύ γύρω-γύρω. Έτσι έχει 45 ευρώ και σήμερα θα σας τη δώσω, θα σας δώσω αυτό το αριστούργημα, θα σας το δώσω με 35. Θα το πάρετε με 35 ευρώ μόνο, παιδιά. Πάρα πολύ ωραία δουλειά. Θαυμάσιο κομμάτι. Έχει διάμετρο. Βέβαια είναι 25 εκατοστά έχει διάμετρο. Τεράστια είναι. Λοιπόν, εδώ είμαστε. Από 45 θα την πάρετε με 35. Εδώ. Και τα αφήνουμε με χρυσό γύρω-γύρω, βλέπετε, πολύ χρυσό. Πάρα πολύ χρυσό. Και τα αφήνουμε εδώ. Τώρα έχουμε 6 ποτήρια απίθανα, τα λέω αυτά, παιδιά. Γιατί είναι απίθανα. Είναι απίθανα. Εδώ είμαστε. Και τα 6. Κολονάτα με ανάγλυφα σχέδια. Με ανάγλυφα σχέδια, επαναλαμβάνω. Εδώ κοιτάτε. Από κάτω βλέπετε η κολόνα εδώ είναι πολυγωνική. Για να μην σπάει εύκολα. Είναι 6 τα ποτήρια, είναι γαλλικά αυτά. Και θα τα πάρετε και τα 6 μαζί. Έχουν 80, θα σας δώσω με ένα 60. Με 60 ευρώ θα τα πάρετε μόνο. Είναι κομπλέ σερβίτσο, 6 κομμάτια. Μην διστάζετε καθόλου. Δεν έχουμε άλλα, δεν μπορούμε να παραγγείλουμε, είναι παμπάλαια είναι αυτά. Τότε που κάνανε όμορφα πράγματα. Λοιπόν, εδώ είμαστε. Με 60 ευρώ μόνο. Είπαμε, θέλουμε να δείξετε λίγο κατανόηση αυτές τις μέρες. Όλα τα δύο δηλαδή. Αυτές τις μέρες είχαμε όλη τη βδομάδα νοσοκομεία και τέτοια τρέχαμε και ενδεχομένως να αργήσουμε μερικές μέρες να τα πάρετε, γιατί και εμείς αρρωσταίνουμε. Εγώ είχα πάει, η Ειρήνη μας και αυτή έκανε χειρουργείο, είμαστε δηλαδή λίγο χάλια. Λοιπόν. Όλη η αντιπροσωπεία θέλουμε. Εγώ να δούμε, θα βγουν μεθαύριο εξετάσεις. Δεν πάμε καλά. Όσο μας, πάντως τα 78 τα έπιασα. Οπότε να πούμε, εντάξει, έζησα καλά, πέρασα καλά.
Και έχω καλούς ανθρώπους δίπλα μου. Καλούς ανθρώπους δίπλα μου και έτσι. Λες και ήρθες Όχι, όχι. Πέρασα καλά, λέω, πέρασα, λέω. Και θα Στη ζωή μου Είσαι νέος άνθρωπος. δεν έχω παράπονο. Κανένα. Έχω μια υπέροχη γυναίκα, το Μιραντάκι μας, τα παιδιά μου το ίδιο. Εσείς Φίλοι. που έχουμε επιλέξει φίλους πολλούς και καλούς, σε όλη, δεν θα πω ποιο μέρος, σε όλη την Πελοπόννησο, στο Ιόνιο, στην Αθήνα, έχουμε αγαπημένους φίλους. Όποτε πάμε και τι δεν μας τρατάρουν. Λοιπόν, τώρα έχω παιδιά εδώ, ένα σερβίτσο αποτελείται από 6 κομμάτια. 6 τέτοιες κούπες και 6 πιατελάκια. Προσέχετε τώρα. Τώρα δεν ξέρω αυτό. Η Μιράντα μου λέει ότι είναι κονσομέ. Για κονσομέ είναι. Όχι μόνο. Γιατί είναι τεράστιες κούπες. 2 χερούλια. Ναι. Αυτή και για ζεστή σοκολάτα. Ναι, είναι και για ζεστή σοκολάτα. Ωραία. Και για μία καπουτσινάδα. Και καπουτσινά, ναι. Αυτό είναι. Μεγάλες κούπες και εδώ σφραγισμένο. Είναι 6 λοιπόν. 6 κούπες από αυτές εδώ και 6 και 6 πιατελάκια. Καλημέρα. Κάνει εκπομπή. Εντάξει. Λοιπόν, κλείνω γιατί δεν πρέπει να κάνω θόρυβο. Γεια σας. Κάπου. Δεν μπορείς να μιλήσεις. Λοιπόν, όπως βλέπετε παιδιά, μιλάμε ένα αριστούργημα τώρα. Φανταστείτε στο σπίτι σας αυτό το πράγμα. Σκεφτείτε ότι οι κούπες έχουν 11 πόντους διάμετρο. Τεράστιες. Λοιπόν, αυτό παιδιά έχει 85 ευρώ και όποιος τηλεφωνήσει τώρα θα το πάρει με ένα 60. Έχουμε άλλο τέτοιο? Όχι. Λοιπόν, με 60 ευρώ. Με 60 ευρώ όποιος προλάβει και τηλεφωνήσει. Τέτοια πράγματα σας δίνουμε. Έχω και μια φίλη μου στο Άργος, στον Ναύπλιο μάλλον, που ήθελε, αλλά ήθελε με 2 χερούλια ήθελε. Και έχει μείνει μόνο αυτό, παιδιά, το οποίο είναι εκπληκτικό, είναι, το βλέπετε. Μ' αρέσει πολύ. Ναι, είναι ωραίο, είναι αρχοντικό. Και η πιατέλα εδώ, το πιατελάκι τεράστιο είναι. Λοιπόν, τέλος πάντων, με ένα 60, 6 κούπες και 6 πιατελάκια. Όποιος προλάβει και τηλεφωνήσει. Το βγάζουμε εδώ. Τώρα έχουμε ένα πολύ ωραίο ανθοδοχείο, το οποίο τα σχέδια αυτά που βλέπετε έχουν χαραχτεί με το χέρι. Αυτά που βλέπετε εδώ. Αυτή η κλάρα. Πάρα πολύ ωραίο. Εδώ είμαστε. 23 εκατοστά έχει ύψος. Προσέξτε τώρα. Αυτό θα σας το δώσω. Έχει 45 ευρώ, θα σας δώσω με ένα 25. Είναι από τις σούπερ προσφορές. Αλλά δεν το στέλνω. Θα συμπληρώσετε το 50 και μετά θα το στείλω. Πρέπει να είναι πάνω από 50 ευρώ η αγορά για να πληρώσουμε εμείς τα έξοδα. Σας το λέω. Λοιπόν, με 25 ευρώ θα το πάρετε. Είναι πάρα πολύ ωραίο. Είσαι πάρα πολύ καλή τιμή. Και τι κρίμη, δεν τσάμπα είναι. Μίσος είναι και πιο κάτω και από το κόστος. Τι ωραίο που είναι και αυτό, ρε παιδί. Τι όμορφιες έκανε ο άνθρωπος. Εδώ είμαστε. Να και η υπογραφή του. Πάρα πολύ όμορφο, παιδιά. Ένας δίσκος καταπληκτικός. Μεγάλος. Έχει διαστάσεις
42 μήκος, επί 25,5. Παιδιά, αυτό το δίκτυο θα το πάρετε με 75 ευρώ. 75 ευρώ. 120 είναι η τιμή του. Και θα το πάρετε με ένα 75. Αλλά βλέπετε είναι μεγάλος, είναι πολύ ωραία χρώματα. Τα χρώματα έχουμε πει του Χατζηγιάννη δεν είναι τοξικά. Άρα μπορεί να βάλετε και φαγόσιμα να σερβίρετε εδώ μέσα. Εκτός από τους καφέδες και τα παγωτάκια, ξέρω εγώ, μπορεί να σερβίρετε και φαγόσιμα. Λοιπόν, εδώ είμαστε. Εδώ είμαστε με 75 ευρώ. Και τα αφήνουμε στην άκρη. Εδώ. Λοιπόν, τώρα εδώ έχουμε ένα ωραίο σετ για γλυκό του κουταλιού. Είναι τσουν. Εδώ είμαστε, 6, με χρυσό γύρω-γύρω. Έτσι είπαμε, με σφραγίδα είναι εδώ. Είναι 6 τον αριθμό. Και θα τα πάρετε με 40 ευρώ. Με 40 ευρώ μόνο. Μια εκπληκτική προσφορά, είναι απίθανα αυτά που βλέπετε. Να τρατάρετε τις φίλες σας, τους φίλους σας μέσα σε τέτοια πιατελάκια. Είναι πάρα πολύ ωραία. Για να δούμε ποια θα το πάρει. Δεν έχουμε κι άλλα, τελειώσαν αυτά. Και δεν θα φέρουμε άλλα, υπάρχουνε, αλλά δεν θα φέρουμε άλλα, μην γεμίσουμε την αγορά. Είναι επώνυμα βέβαια, δεν τα έχουν πολύ αυτά, αλλά εγώ που τα έχω εγώ αποκλειστικά δεν θέλω να γεμίσω την αγορά. Εδώ είμαστε. Τώρα εδώ έχουμε μια πολύ ωραία φωτογραφιοθήκη. Εδώ είμαστε. Η οποία έχει 80-40 στη μέση. 40 ευρώ και εγώ θα σας δώσω με 35. Μην ξεχνάτε ότι στέλνουμε πάνω από 35 ευρώ για να πληρώσουμε τα έξοδα εμείς. Λοιπόν, το βλέπετε εδώ, πάρα πολύ ωραία φωτογραφιοθήκη. Εδώ είμαστε. Αυτή μάλιστα παιδιά έχει, μπορείτε να την πάρετε και οριζόντια. Το βλέπετε? Και οριζόντια. Έξυπνο, Λοιπόν, εδώ είμαστε. Ωραίο, Ναι. Με 35 ευρώ μόνο. Πάμε τώρα εδώ να δούμε μια απίθανη μπιζουτιέρα, μπιζουτιέρα. Αλλά και φοντανιέρα μπορεί να πείτε εσείς. Σφραγισμένη, θαυμάσια, μεγάλη, είναι 21 επί 16,5. Εδώ είναι το καπάκι. Το βλέπουμε, είναι πανέμορφο. Ρόζα κοντολεάνα. Με χρυσό γύρω-γύρω. Με χρυσό γύρω-γύρω. Εδώ είμαστε, να το. Δεν είναι πανέμορφο. Λοιπόν, παιδιά, αυτό έχει 85 ευρώ. Το θυμόστε, το έχουμε βγάλει γιατί είχαμε από αυτά, καινούργια είναι. Και θα το πάρετε σήμερα με 75, από 85. Ας πω 10 ευρώ. Σας προετοιμάζω για το Πάσχα. Να πάρετε όμορφα κομμάτια, χρήσιμα, σε χαμηλή τιμή. Λοιπόν, αυτό εδώ είπαμε θα το πάρετε
με 75 ευρώ μόνο. Λοιπόν, τα αφήνουμε στην άκρη και πάμε να δούμε τώρα δύο απίθανα. Ποτήρια. Από τα 4. Ναι, είναι Νάχμαν, αυτά βγαίνουν σε τετράδα και θα σας τη δώσω την τετράδα με ένα 50. Βέβαια αυτά το έχουν πάει πολύ πιο απάνω, αλλά σας έχω πει ότι αυτός που είχε την αντιπροσωπεία την άψε γιατί του ζητάγανε αυτή να κάνει δεν ξέρω πόσα εκατομμύρια παραγγελία. Και αυτός λόγω γκίνιας που υπάρχει τώρα στον κόσμο, δεν μπορώ να πάρω τόσα κομμάτια. Λέω, θα πάρω όσα θέλω. Και του την πήρα την αντιπροσωπεία, οπότε ό,τι έχει τώρα στις αποθήκες του μου τα δίνει όσο τα παίρναμε τότε. Οπότε γι' αυτό και τα παίρνει αυτοί, ενώ έχουν πάει 95, εγώ σας το δίνω με 50 ευρώ. Τα 4, προσέξτε. Τα 4 σας τα δίνω με 50 ευρώ μόνο. Πρόκειται για μια πάρα πολύ καλή σειρά. Αυτό είναι για ουίσκι, αλλά μεγάλα. Μπορεί και νερό να σερβίρει μέσα και χυμό απ' όλα. Δεν είναι δηλαδή μικρά. Σκεφτείτε ότι έχει ύψος 11 εκατοστά. 11 εκατοστά είναι το ύψος. Θαυμάσια κομμάτια με 50 ευρώ τα 4. Τι γίνεται να σου πω καλά τι. Τώρα έχουμε εδώ τώρα έχουμε αλατοπίπερο, αυτά είναι ύβοροι και αυτό είναι για χαρτοπετσέτες. Έτσι 3 κομμάτια πανέμορφα, τα οποία και τα 3 μαζί έχουν αυτά, παιδιά σκεφτείτε, γι' αυτό τα σταματάω και αυτά. Έχουν πάει ένα 50 τα 3. Και εγώ σας τα δίνω με ένα 30 τώρα, για να φύγουνε. Δεν ξαναπαίρνω όμως, σας το λέω να το έχετε υπόψη σας, δηλαδή, έτσι. Εκτός άμα μία εις γνώστης θέλει να πάρει σε αυτές τις τιμές. Δεν τις κάνουμε μία από τις τιμές, τις κάνουν απ' έξω οι Γερμανοί. Λοιπόν, αυτά τα 3 τώρα θα τα πάρετε με, αυτό είναι για πιπέρι, που έχει μια τρυπούλα, εδώ, και αυτό είναι για αλάτι, που έχει 5 τρυπούλες. Και εδώ είναι για χαρτοπετσέτες. Είναι γεγονός ότι κοιτάτε, χρυσό, πόσο χρυσό έχουν απάνω. Έχουν δουλειά, δεν είναι καλαβούρια τώρα. Έχουν δουλειά. Λοιπόν, και τα 3 μαζί θα τα πάτε με 30 ευρώ. Και τα αφήνω στην άκρη. Τι άλλο να κάνω. Εδώ. Και εδώ θα κάνω μια καλή τιμή. Τελευταία. Το τελευταίο και αυτό. Το τελευταίο και αυτό. Τι θα κάνω. Το τελευταίο και αυτό, παιδιά. Με χρυσό, γύρω-γύρω, πολύ χρυσό. Με πολύτιμες πέτρες παντού. Εδώ είμαστε. Εδώ. Θαυμάσιο κομμάτι. Λοιπόν, αυτό παιδιά έχει 85 ευρώ και εγώ θα σας το δώσω με 65. Μετά από αυτό. Από 85 θα το πάρετε με 65. Μια καταπληκτική προσφορά. Πολύ ωραίο κομμάτι. Έτσι. Λίγο και μέσα. Δείξε μου λίγο και μέσα. Και λίγο μέσα. Μέσα, Βλέπετε μέσα, γεμάτο με λουλούδια. Παραγωγή. Λοιπόν, με 65 ευρώ έχει μήκος 26 εκατοστά και το ύψος είναι 30. Με 65 ευρούλια μόνο, παιδιά. Εδώ είναι, όποιος το θέλει. Τώρα, αυτό ποιος θα το πάρει τώρα. Μπλε κόμπαλτ, Αγγλία.
Λοιπόν, κοιτάτε ομορφιά. Κοιτάτε ομορφιά. Σφραγισμένο. Έχει 300 ευρούλια και εγώ θα στο δώσω, στη μέση είναι 150 και θα στο δώσω, κόβω και 15 ευρώ ακόμα, με 135 ευρώ μόνο. Μια πολύ ωραία εδώ πιατέλα για φρουτιέρα, μπορεί να την πάτε οτιδήποτε. Αλλά πιο καλά είναι να την βάλετε στο μπάνιο τραπεζαρίας για ομορφιά. Κοιτάτε τι ωραίο κομμάτι που είναι. Είναι μπλε κόμπαλτ με πολύ χρυσό. Με πάρα πολύ χρυσό, αλλά και γύρω. Βλέπετε που έχει μπλε παντού. Και γύρω από το κάτω μέρος έχει μπλε κόμπαλτ. Και χρυσό παντού. Με 135 ευρώ μόνο. Τώρα, παιδιά, έχουμε μια πιατέλα εδώ. Μια πιατέλα. Βέβαια. Εδώ είμαστε. Λοιπόν, είναι μια πιατέλα η οποία έχει διάμετρο. Πιατέλα τεράστια. 32 εκατοστά έχει διάμετρο. Είναι αυτή. Είναι αυτή. Είναι Βίντερλιχ. Εδώ κοιτάτε. Του παππού του Βίντερλιχ. Σκέψτε πόσο παλιά είναι. Έχει αυτές τις ομορφιές απάνω. Εδώ είναι. Και εδώ είναι τα δύο τα αυτιά αυτά, τα πλαϊνά. Τα βλέπετε, κλείνουν, τυλικώνει εδώ μέσα. Άρα και στα Ίβορη που είχαμε βρει, έτσι πρέπει να πηγαίνανε. Στα Ίβορη που, έτσι. Λοιπόν, παιδιά, αυτά όπως είναι και τα 3 κομμάτια, το πιατέλα και τα 2 τα αυτιά, θα στα δώσω με 60 ευρώ. Τσάμπα είναι. Το βλέπετε, εδώ μέσα μπορείτε να βάλετε από και ορντεύ, αλλά και τα αποφάγια μέσα, όταν τρώτε. Ναι. Από τις γαρίδες, ξέρω εγώ. Ναι. Όταν τρώτε, ξέρω, ψαρικά, γαρίδες, καραβίδες, ξέρω εγώ αυτά, εδώ μέσα. Λοιπόν, πολύ ωραία προσφορά. Τα αυτά έχουν, και αυτά έχουν στη μέση. Εδώ βλέπετε κερασάκια και εδώ. Ντομάτα. Ντομάτα. Ντομάτα είναι. Ναι, ντομάτα είναι. Ντομάτα και εδώ βασιλικός. Και εδώ είναι βασιλικός. Για να φτιάξουμε πέστο. Βασιλικός. Κάνει και μια προσφορά να τα Τι είναι? για ατομική χρήση, 2 τέτοια. Μετά. Λοιπόν, αυτά είναι, παιδιά, με 60 ευρώ. Νομίζω ότι δεν χρειάζεται να πούμε τίποτα άλλο. Πάμε να δείχνουμε και εδώ 2 πολύ ωραία που Μιράντα εδώ για ατομική χρήση, μου λέει. 2 πιατέλες ίδιες. Ίδιες δεν είναι ή όχι? Ίδιες. Είναι του Κατζηγιάννη αυτό, για χρήση. Λοιπόν, προσέξτε τώρα. Είναι πανέμορφες. Ελαφρό μπεζάκι είναι το χρώμα. Έχουν μήκος. Μεγάλησε. 34 εκατοστά. 34 εκατοστά. Είναι του Χατζηγιάννη. Είναι πρώτης ποιότητας δηλαδή. Και θα σας τις δώσω και τις 2 μαζί με ένα 20. Από 35 που έχουν να τις πάρετε με 20 ευρώ. Δεν έχω άλλες όμως, οπότε όποιος προλάβει, αυτός θα είναι ο τυχερός. Του Χατζηγιάννη, 2 πιατέρες μεγάλες και θα τις πάρετε με 20 ευρώ μόνο. Θαυμάστε τες, καμαρώστε τες. Εδώ είμαστε με ένα 20. Τώρα,
πάμε να δούμε τώρα. Εδώ έχω 2 τασάκια σατσούμα. Η ίδια είναι, οπότε μπορεί να τα πάρει και τα 2 μαζί, να τα βάλει στον ίδιο χώρο. Πάρα πολύ όμορφα, σφραγισμένα. Και αυτά θα τα πάρετε, παιδιά, και τα 2 μαζί με 1 τριαντάρι. Με 1 τριαντάρι, 25 ευρώ έχει το ένα, 25-50, και εγώ θα τα δώσω με 30 ευρώ μόνο. Και όπως σας έχουμε πει, δεν στέλνουμε κάτω από 50 ευρώ. Διότι τα έξοδα μεταφοράς τα πληρώνουμε εμείς. Και είναι πάρα πολλά τα έξοδα. Έτσι λοιπόν αποφασίσαμε να συμπληρώνετε τα 50 ευρώ για να μπορέσουμε να τα στείλουμε δωρεάν, τσάμπα. Αλλιώς δεν μπορούμε. Ή ένα κομμάτι πάνω από 50 ευρώ, ή μπορεί να πάρετε 2-3 κομμάτια και να συμπληρώσετε τα 50 ευρώ. Αυτά τα 2 πάσου εδώ σας τα δίνω με 30 ευρώ και τα 2 μαζί. Είναι σατσούμα. Σατσούμα. Είναι 12 επί 10 η διαστάση. Και έχουν τις ίδιες παραστάσεις. Να το. Με χρυσό γύρω γύρω. Ωραία κομμάτια. Νομίζω ότι αξίζει τον κόπο να πάρετε αυτές τις ομορφιές. Τώρα έχουμε εδώ ο Άρχον Μιχαήλ. Σκέτο, ορίστε. Ο Αρχάγγελος Μιχαήλ. Ωραία εικόνα. Πάρα πολύ όμορφη. Η αγαπημένη μου. Διαχειρός Ματζάβαλη. Λοιπόν, παιδιά, θα την πάρετε με 180 ευρώ, συγγνώμη, 150 ευρώ μόνο. Λοιπόν, πάρα πολύ ωραίο κομμάτι, το βλέπετε. Είναι βυζαντινής τεχνοτροπίας. Αυγοτέμπρα και πύλο χρυσού είναι το υλικό που έχει χρησιμοποιηθεί. Το ξύλο είναι φύλλο θαλάσσης. Και είναι ο Άρχον Μιχαήλ. Πάρα πολύ όμορφη εικόνα. 30 επί 40 εκατοστά είπαμε είναι. Πολύ ωραία. Πάρα πολύ ωραία. Λοιπόν, εδώ είμαστε. Την αφήνουμε στην άκρη. Εδώ. Και πάμε να δείξουμε τώρα ένα πολύ ωραίο πακέτο. Πάρα πολύ ωραίο πακέτο. Εδώ. Ναι. Στη μέση. Λοιπόν, είναι σφυρίλατα, μαχαιροπύρουνα. Εδώ κοιτάτε, παιδιά. Σφυρίλατα είναι. Είναι 30. 6 πυρούνια. 6 κουτάλια. 6 μαχαίρια. 6 κουταλάκια και 6 πυρουνάκια. Λοιπόν, αυτά όλα, παιδιά, όλα αυτά που βλέπετε, εδώ είμαστε. Μάλλον εδώ είμαστε. Εδώ είμαστε. Λοιπόν, προσέξτε τώρα. Κράτα το πλαστικό και σηκώσέ τα. Εκεί. Μια χαρά είναι. Το δείχνω. Εδώ είμαστε. Ένα βγάλε μόνο να Πυρούνια, μαχαίρια, κουτάλια, όλα. Λοιπόν, να βγάλουμε ένα κουτάλι. Εδώ. μπροστά και άλλο πιο χαμηλά. Πανέμορφο. Βλέπετε, είναι σφυρίλατο. Δείξε και πίσω. Είναι όκους. Είναι όκους. Stainless steel 1810. Ναι.
Λοιπόν, είναι ανοξίδωτο ατσάλι 18-10, μόνο εμείς τα έχουμε αυτά. 18-10 είναι το ανοξίδωτο ατσάλι. Και έχουμε, λέμε, 30 κομμάτια. Λοιπόν. Απλώς πες ότι έχει 6 πυρουνάκια. Ναι, είπα, 6 κουταλάκια και 6 πυρουνάκια είπα. Βλέπουν τις 4. Δεν πειράζει, τους τα είπα εγώ. Λοιπόν, εδώ είμαστε. Λοιπόν, αυτά παιδιά έχουν 160 ευρώ και θα σας τα δώσω με 130. Τσάμπα είναι η τιμή. 130 ευρώ. Είναι βραβευμένα. Κοιτάτε εδώ να δείτε. Ναι, εδώ είναι. Όκους. Εγγύηση είναι ανοξίδωτο ατσάλι 18-10. Και εδώ είναι και όλο το πράγμα που έχουν εδώ. Με 130 ευρώ μόνο. Πρόσθεσε και αυτά. Παιδιά. Να σερβίρουν. Θα τα δώσω και εκείνα. Δώστε μου. Λοιπόν, τώρα. Τα μόνα αυτά δεν υπάρχουν. Έχουμε εδώ τώρα το Μιραντάκι μας έχει δώσει εδώ και μία σειρά τα οποία είναι αυτή η πυρούνα. Για να βάζει τα μακαρόνια είναι αυτά, Λοιπόν, μια πυρούνα είναι αυτή. Μία κουτάλα είναι αυτή. Τεράστιες είναι αυτές. Αυτή είναι η κουτάλα για τη σάλτσα και ό,τι κάνετε μέσα. Το κοκκινιστό. Και αυτή είναι η σπάτουλα που είναι διάτρετη εδώ για να φεύγουν τα υγρά. Λοιπόν, 2, 1, 2, 3, 4 κομμάτια. Παιδιά είναι. 4 κομμάτια. Λοιπόν, έχουμε άλλα από αυτά. Όχι. Όχι. Λοιπόν, για να φεύγουνε, δώσουμε ένα 25. Ακού, δεν ξέρω αν παρατήρησες ότι έχουν το ίδιο σχέδιο με αυτό. Ναι, είπα σπυρίλατα. Λοιπόν, δώστε ένα 25, δεν υπάρχουν άλλα παιδιά. Είναι απίθανα, είναι ανοξίδωτα και είναι μόνο αυτά. Άμα όποιος πάρει τα μαχαιροπύρου να πάρει και την ίδια. Δεν είναι η ίδια μάρκα, αλλά είναι σπυρίλατα και αυτά, και αυτά εδώ. Οπότε καλά θα κάνετε να τα κλείσετε όλα μαζί. Με 25 ευρώ τώρα δεν πληρώνετε τίποτα. Τώρα έχουμε μια κατσαρόλα αντικολλητική. Αντικολλητική. Εδώ είμαστε. Εδώ κοιτάτε. Έτσι. Γρανίτης. Κοιτάτε εδώ μια λεπτομέρεια. Εδώ είναι το χερούλι. Εδώ. Από μέσα δεν έχει βίδες. Το βλέπετε που δεν έχει βίδες. Οπότε δεν μαζεύει λίπη και τέτοια πράγματα. Είναι πεντακάθαρο. Λοιπόν, πηγαίνει. Εδώ δείχνει σε πού πηγαίνει, σε ποιες κουζίνες πάει. Επαγωγική, γκάζι, ηλεκτρική, αλογόνου. Αλογόνου, επαγωγική, γκάζι, κεραμική, τα πάντα. Λοιπόν, πάρα πολύ ωραίο κομμάτι, παιδιά. Μοίρα. Ναι. 120. Λοιπόν, τη βλέπετε, είναι. Καταρχήν είναι. 28. 28. Λοιπόν, είναι μεγάλη. Κανονικά μαγειρεύεις. Εδώ. Να και το καπάκι από πάνω. Εδώ και τη βαλβίδα αποσυμπίεσης. Και θα την πάρετε με 120 ευρώ μόνο. Έχει εγγύηση. Αρκεί να μην χρησιμοποιήσετε μεταλλικά αντικείμενα, το ξύσετε. Δεν χρειάζεται τέτοια πράγματα. Έτσι. Είναι αντικολλητική, δεν κολλάει τίποτα πάνω. Με 120 ευρώ και σίγουρα θα σας βολέψει πολύ στην κουζίνα. Η Μιράντα τουλάχιστον έχει σωθεί από τότε που τις χρησιμοποιεί. Όμορφα κομμάτια που βλέπετε, πανέμορφα είναι. Λοιπόν, τα αφήνουμε εδώ
Και πάμε να δείξουμε τώρα τα ψάκια. Τα ψάκια, όπως βλέπετε, κάθε τόσο σας δείχνουμε και διαφορετικές διαστάσεις. Αυτά βγαίνουν από το 20 μέχρι το 40. Από 18. Από 18 μέχρι 40. Κάθε δύο νούμερα. Δηλαδή 18, 20, 22, 24, 26 μέχρι το 40. Όταν λέμε 20, εννοούμε τη διάμετρο. 26 είναι 26 πόντους διάμετρο. Καταλάβατε. Γιατί με είχε πάρει από τις κάποιες και μου πουλάει πνεύμα πάλι. Μου λέει όχι, μου λέει 25. Δεν μπορεί να έχει 25, του λέω. Δεν είναι παγκόσμια τα νούμερα. Όχι, μου λέει με εμάς, εσύ είναι στο σπίτι μου, μου λέει. Και το έκλεισα. Λέω, ο άνθρωπος είναι πανταβός. Λέω, ναι. Τι να πω. Λοιπόν, εδώ παιδιά ξεκινάμε με το νούμερο 18. Έχουν πολύ καιρό να το δείξουν. Ναι, τώρα μου στείλανε. Το νούμερο 18 αυτό είναι για πρόσφορα. Πιο πολύ. Είναι το νούμερο 18. Λοιπόν, ταψί. Το νούμερο 18. Λοιπόν, αυτό παιδιά θα το πάρετε με ένα 15. Είναι ανοξίδωτο. Εδώ. 18. Πάμε τώρα στο 24. Επίσης ανοξίδωτο, το οποίο αυτό έχει 20 ευρώ. Το 20. Έτσι. Πάει εδώ. Πάμε στο 26. 22 ευρώ. Το 26. Είπαμε ανοξίδωτο είναι, αντικολλητικό είναι, και εδώ έχουμε το 28, το οποίο έχει 25 ευρώ. Έτσι, τα βλέπετε, είναι όλο πέτρα, γρανίτης, και αυτά δεν έχουν, αυτά που σας δείχνουμε εμείς, δεν έχουν καδμίο και τεφλόν. Έτσι, δεν έχουν τέτοια καρκινογόνα αυτά. Είναι πεντακάθαρα, φυσική πέτρα είναι από το βουνό, γρανίτης. Λοιπόν, αυτές είναι τιμές, είναι πάρα πολύ καλές τιμές. Καταρχήν η ποιότητα είναι φανταστική, είναι πάρα πολύ καλή ποιότητα και καλά θα κάνετε να τα πάρετε. Τώρα, εδώ έχουμε, αυτά δεν νομίζω να έχουμε κι άλλα βέβαια, πρέπει να έχουν τελειώσει. Πού τα βρήκε αυτά η Μιράντα, δεν ξέρω. Λοιπόν, αυτά είναι κανονικό. Αυτά έχουν τελειώσει, έχουν 2 χρόνια. Το ξέρω, αυτό είπα κι εγώ. Αλλά βρήκα στο παταρί αυτό το κουτί όπου υπάρχουν 3 ριχά και 6 βαθιά. Κάποια φίλη που είχε πάρει μια εξάδα, θα πάρει. Κάνε μια καλή προσφορά. Λοιπόν, ακούσατε την Μιράντα. 9 τεμάχια δηλαδή. 2 χρόνια έχει τελειώσει ο κωδικός. Το ξέρω, αυτό είπα κι εγώ. Λέω, αυτά μάλλον έχουν τελειώσει. Πού το βρήκε, λέω. Λοιπόν, παιδιά, αυτά έχουν μείνει 3 ριχά και αυτά τα ριχά, 3 είναι, πάρα πολύ όμορφα, και έχουμε και 6 βαθιά. Θα μπορούσα να σας πουλάγαμε μόνο τα βαθιά, 6. Αλλά εμείς σας τα δίνουμε όλα μαζί, να τα πάρει κάποιον. Έτσι. 6 βαθιά και 3 πιάτα ριχά. Εδώ είναι, να τα έτσι πάνε. Τόσοι φίλοι είχαν πάρει. Ναι, έχουμε δώσει πολλά από αυτά. Άμα καμία τα έχετε πάρει, πάρτε και αυτά εδώ. Θα κάνουμε μια καλή τιμή για να τα πάρετε. Λοιπόν, αυτά όπως ξέρετε έχουν 55 ευρώ. Τώρα που λείπουν τα 3 τα ριχά, έτσι, θα τα πάρετε με ένα 30. Θα γίνει τώρα, θα σου μπλοκάρουν το τηλέφωνο. Με ένα 30 θα τα πάρετε όλα.
Εδώ είμαστε. Σετ παγωτού. Ναι. Εδώ έχουμε ένα πολύ ωραίο σετ παγωτού. Είναι Versace το σήμα, σφραγισμένα και είναι 6 τον αριθμό. Δεν είναι 2 που έχω εδώ, είναι 6. Έξι πάρα πολύ ωραία μπολάκια, τα οποία έχουν διάμετρο 10 μισό. Εδώ κοιτάτε ρε παιδιά. Ρε το Τζόνι τι μου έστειλε. Τα 6 αυτά παιδιά προτινόμενη τιμή είναι 250. Εμείς τιμές θα έχουμε 125 και εγώ θα στα δώσω με 90 ευρώ. Ποιος θα τα πάρει παιδιά αυτά. Ποιος θα πάρει αυτές τις ομορφιές. Αυτές τις ομορφιές ποιος θα τις πάρει. Με 90 ευρώ 6 μπολ με τα σχέδια Versace. Εδώ είμαστε με Χρυσόπολη. Πολύ υπομονή αυτή για να φτιάξει αυτή τη δουλειά ρε παιδί μου. Ποιος να κάτσει να τα φτιάξει αυτά. Λοιπόν, εδώ είμαστε με 90 ευρούλια και τα πίνουμε στην άκρη. Τώρα να δείξουμε και αυτά εδώ. Αυτά δεν ξέρω σε τι τα χρησιμοποιούσαν. Είναι του λικέρ, προσέξτε. Και είναι μπρούτζινα παιδιά. Τώρα τα είχαν για κοσμητικά λέτε. Είναι μπρούτζινα. Και μπορεί να βάζανε μικρά σφινάκια μέσα. Όχι. Είναι σφυρίλατα γι' αυτό. Ναι. Είναι σφυρίλατα με το χέρι. Τέλος πάντων. Έχουν 60 ευρώ. Δώστε μου ένα 25 και πάρτε τα. Δώστε μου ένα 25 και πάρτε τα. Πανέμορφα. Γιατί άμα τα πλύνεις καλά και πίνεις το λικέρ σου εδώ μέσα, άσχημα θα είναι. Έτσι θα τα έκανε το λικέρ, δεν μπορεί να μην τα έκανε αυτοί οι άνθρωποι. Λοιπόν, εδώ είναι 6 τον αριθμό. Του λικέρ είναι αυτά και είναι 11 εκατοστά έχουν ύψος. 11 εκατοστά είναι το ύψος, παιδιά. Είναι μια εκπληκτική προσφορά. Τα αφήνουμε εδώ. Εδώ τα αφήνουμε. Και εδώ. Τώρα εδώ έχει φέρει η Μιραντούλα μας κάτι πινακάκια. Θα τα πάρετε όπως τα βλέπετε, χωρίς κορνίζα. Δεν έχουν τελειώσει όλα αυτά. Έχουμε μόνο τελαρωμένο. Το βλέπετε που είναι τελαρωμένο. Αυτό είναι πάρα πολύ παλιό. Ένας ποταμός καταράκτης. Έχει διαστάσεις 30 επί 40. 30 επί 40. Και θα σας το δώσω αυτό το αριστούργημα με ένα 50. Με 50 ευρώ μόνο. Πάρα πολύ ωραίο. Είναι μουσαμά, λάδι σε μουσαμά είναι. Είπαμε είναι λάδι σε μουσαμά. Τα αφήνουμε εδώ και πάμε να δούμε τώρα έναν Λέων Καλογερόπουλος, ο οποίος είναι και στην εθνική μας πινακοθήκη. Τεράστιος ζωγράφος, Καλογερόπουλος Λέων. Το έργο αυτό παιδιά έχει διαστάσεις 40 επί 25. 25 επί 40. Βλέπετε ένα εκπληκτικό έργο τέχνης. Λοιπόν, το έργο αυτό παιδιά όπως είναι χωρίς κορνίζα θα σας το δώσω με 400 ευρώ. Έχει πάνω από 1000 γιατί ο άνθρωπος αυτός, ο Καλογερόπουλος, είναι όνομα μεγάλο. Αλλά τι να πω τώρα.
Τώρα πλέον η ζωγραφική έχει πέσει και κανείς δεν ασχολείται με αυτά. Αλλιώς αυτοί που ασχολούνται ξέρουν πόσο έχει και τι ζωγράφος είναι και πόσο έχει ένα έργο του Λέων Καλογερόπουλου. Αυτό είναι και δουλειά, ρε παιδιά. Λοιπόν, 25 επί 40 εκατοστά είναι οι διαστάσεις και εγώ θα το δίνω με 400 ευρώ. Ναι, αυθεντικό είναι, αυθεντικό. Μα για να έχει την υπογραφή κάτι δεν μπορεί να μείνει αυθεντικό. Λοιπόν, έχετε χαιρετίσματα για το Μιραντάκι, το έχουμε εδώ δίπλα μας. Η Μιραντούλα. Δεν μας είπατε όμως άμα τα μαλλιά σας αρέσανε. Που τα έχει κάνει. Όλα τα κορίτσια αρέσανε. Και να μην αρέσουν, το αγαπάνε τόσο πολύ που... Έτσι, Πάμε εδώ τώρα. Μόνο εμένα δεν αρέσανε δηλαδή. Είναι έξι, Εδώ παιδιά είμαστε, έχουμε, εντάξει. Έχουμε 6 ποτήρια εδώ. Απίθανα 6 ποτήρια, γαλλικά. Σωλήνα, για μπύρα, για χυμό, για νερό, για... Κάτω κοιτάτε έχει ένα δάχτυλο πάχος. Εδώ, το μασίμ. Λοιπόν, πάρα πολύ ωραία. Θα τα δώσω με 45 ευρώ. 45. Άκου. Με 45 ευρώ, παιδιά. Είναι σωλήνα, είναι γαλλικά, είναι πανέμορφα και γερά. Το κρίσταλο είναι 24. Το κρίσταλο είναι 24. Αυτό είναι, τα είδατε, είναι έξω τον άτομο. Λοιπόν, τώρα πάμε να δούμε 2 πολύ ωραία πιάτα. Μας έχει εδώ η Μιραντούλα μας. Εδώ είμαστε. Καταρχήν να σας δείξω. Είναι μουλέ ρούζ. Έτσι, γαλλικά. Σας το λέω γιατί κυκλοφορούν και πολλά τα οποία μαϊμουδιές. Μη είχε πάρει μια μέρα μία και μου είχε πει, τα έχει πάρει, λέει, με είχε πάρει τέτοια πιάτα, πολύ πιο χαμηλά. Λέω, τι να σου πω ρε κορίτσι μου, λέω, εμένα λέω, δεν βλέπεις, είναι σφραγισμένα, τι να πω, λέω. Α, για κάτσε μου, λέει. Κάνει ένα έτσι, τα έχω στα χέρια μου, λέει. Δεν έχουν σφραγίδα. Α, γι' αυτό της λέω. Σκέψω από που θα είναι, της λέω. Λοιπόν, εμάς είναι όλα σφραγισμένα, όπως ξέρετε. Λοιπόν, εδώ τώρα αυτά τα 2, τα όμορφα, θα τα πάρετε, έχουν 25 ευρώ το ένα και θα τα πάρετε με 40 ευρώ και τα 2. 40 ευρώ και τα 2. 20 και 20, 40. Χαμηλή τιμή, χαμηλή προσφορά, είναι μουλέν ρούζ. 21 εκατοστά έχουν διάμετρο και σας κάνουμε και τη γωνία για να τα βάλετε πάνω δώρο. Έχουν όμως και κρεμαστάρι πίσω για να τα κρεμάσετε. Δηλαδή σας δίνουμε και να τα κρεμάσετε και γωνία για να τα βάλετε επί τραπέζια. Όμορφα, πολύ όμορφα κομμάτια. Παιδιά, μην διστάζετε καθόλου να τα πάρετε. Να ξέρετε, έχουμε πολύ ωραία πράγματα εδώ μέσα. Τώρα έχουμε όκους. Αυτά είναι όκους. Μαχαιράκια, τα οποία έχουν και... Βλέπετε μπροστά. Για να κόβουνε. Κόβουνε μέχρι που ξυρίζεται με αυτά. Τόσο καλά είναι. Και είναι όκους. Ορίστε. Πιο χαμηλά λίγο. Όκους και το σχέδιο
Λοιπόν, παιδιά, αυτά την εξάδα καταρχήν είναι 18-10 ανοξίδωτο ατσάλι. Και την εξάδα θα σας τη δώσω με 35 ευρώ. Την εξάδα. Μαχαίρια όκους. Μην διστάσετε καθόλου, είναι πάρα πολύ ωραία. Τώρα, έχουμε ένα τεράστιο εδώ βάζο, είναι μπλε κόμπαλτ. Επαναλαμβάνω, είναι μπλε κόμπαλτ. Εγγλέζικο. Με πόσο γράφει? 500. Λοιπόν, εδώ κοιτάτε. Έχει πολύ ωραίες παραστάσεις. Είναι χειροποίητο. 500, στη μέση είναι 250. Εδώ είμαστε. Καταρχήν είναι τεράστιο. Έχει ύψος 36,5 εκατοστά. Και από 250 που έχει, εγώ θα σας το δώσω με 2 εκατοστάρικα. Θα σας το δώσω με 2 εκατοστάρικα. Είναι μπλε κόμπαλτ. Κοιτάτε πόσο χρυσό έχει απάνω. Κοιτάτε πόσο χρυσό έχει απάνω. Είναι πανέμορφο. Έτσι, με 2 εκατοστάρικα από 250. Και προτινόμενη τιμή τα 5 εκατοστάρικα. Αυτά είναι. Λοιπόν, τι άλλο να πούμε, αυτά είναι. Είπαμε από 2,5 εκατοστάρικα, το πάρετε με 2 και τα αφήνουμε στην άκρη, αλλά ένα θα το πάρει γιατί δεν έχουμε άλλο. Μας έστειλε ένα ο Τζον, δεν ξέρω αν μπορεί να μου βρει άλλο. Τα αφήνουμε εδώ. Πάμε να δείξουμε τώρα, εδώ έχουμε ποτηράκια απίθανα. Απίθανα, παιδιά. Κοιτάτε τι ταγιάσμα έχουν απάνω. Το μυραντάκι, όπως βλέπετε, σκίζεται για να σας δείξει ωραία πράγματα. Ξεκινάμε το πρώτο από εδώ. Εδώ κοιτάτε. Κοιτάτε το ταγιάσμα. Αυτό είναι ταγιάσμα, κύριε. Με το χέρι έχει γίνει. Έχει γίνει με το χέρι. Αυτό, παιδιά, είναι για κρασί. Πάρα πολύ ωραίο. Λοιπόν, έχει 125. Είναι αντίκα, είναι παλιό αυτό εδώ και το πάρτε με 95 ευρώ. Είναι κομπλέ, είναι σε άριστη κατάσταση. Σε άριστη κατάσταση. Με πολύ ωραία σχέδια επάνω και θα το πάρετε, είπαμε, με 95 ευρούλια. Τα αφήνουμε εδώ στο μυραντάκι μας. Να το τακτοποιήσει. Εδώ και εδώ. Τώρα έχουμε εδώ μια γκέισα. Έχουμε μια γκέισα. Κοιτάτε να την απολαύσετε. Γκέισα. Δεν είναι όμορφη? Σας ερωτώ, είναι ή δεν είναι όμορφη? Έχει ύψος. Έχει ύψος 29 εκατοστά. Μπράβο. Και η τιμή του, τη βλέπετε, η τιμή είναι 250 εδώ. Τη βλέπετε, εδώ είναι. Στη μέση είναι 125. Και το μόνο που μπορεί να κόψω από τα 125 είναι 5 ευρώ ακόμα. Λοιπόν, είναι πανέμορφο. Είναι χειροποίητο. Και πρέπει να το πάρετε για να το βάλετε στο χώρο σας για να μορφύνει ακόμα πιο πολύ ο χώρος σας. Εδώ είναι. Με
20 ευρώ μόνο. Ένα πανέμορφο άγαλμα, σε άριστη κατάσταση, δεν λείπει τίποτα, ούτε καν χτύπημα, δεν είχε ούτε χτύπημα, τίποτα. Με 120 ευρώ μόνο. Βάζουμε εδώ και πάμε τώρα εδώ. Εδώ έχουμε τώρα, εδώ, έχουμε 3 πιάτα. Είχαμε εδώ στην Κόρινθο μια ζωγράφο, Χατούπη λεγότανε, και ασχολιόταν, είχε έτσι αγάπη με τη δουλειά της. Και εδώ από ό,τι βλέπω έχει αγωνίσματα, είναι συλλεκτικά αυτά για τους Ολυμπιακούς Αγώνες που είναι στην πατρίδα μας, στην Ελλάδα, το 2004, αλλά γινόταν από το 776 π.Χ. Έχει φύγει η γυναίκα από τη ζωή. Αυτή έχει φύγει από τη ζωή τώρα η γυναίκα και δείχνουμε ένα πιάτο εδώ, αυτό ένα είναι αυτό. Υπογεγραμμένο από κάτω, έτσι 776 έως το 2004. Εφροσύνη λεγότανε, Εφροσύνη Χαστούπη. Πάρα πολύ ωραία δουλειά, έχει πίσω και πιστοποιητικό υπογεγραμμένο που αναφέρει τι είναι. Ένα είναι αυτό. Το δεύτερο είναι εδώ, ο οποίος είναι ένας δάφνος στεφανωμένος. Εδώ. Πάρα πολύ ωραίο. Και εδώ έχουμε πιστοποιητικό με υπογραφή. Και το τρίτο είναι εδώ. Καλά, εδώ είναι κατ' εμέ λάθος μεγάλο. Γιατί δίνει τώρα... Είναι Ολυμπιακό άθλημα το τένις. Ναι. Δεν κάνετε τους Ολυμπιακούς αγώνες τώρα. Και το ποδόσφαιρο. Γιατί έχει ποδόσφαιρο? Ναι. Πού του? Τέλος πάντων, λοιπόν. Ολυμπιακά αθλήματα. Εγώ είμαι υπέρ των Ολυμπιακών αγώνων. Αυτοί τα κάνανε όλοι, η Ευρώπη και αυτά, για να οικονομάνε. Βάλαν στην άκρη τους αγώνες. Γιατί γινόταν οι αγώνες? Δηλαδή, γινόταν για την ειρήνη. Οι λαοί τότε σταματάγαν τους πολέμους, τα σταματάγαν όλα. Τώρα βλέπεις, γίνονται πολέμοι, δεν σταματάνε, αλλά το εμπόριο είναι εμπόριο. Το αντίθετο από ό,τι γινόταν οι Ολυμπιακοί αγώνες τότε. Λοιπόν, το τρίτο είναι αυτό. Αυτά είναι. Έχουν 121. 60 εγώ θα σταθώ στη μέση ακριβώς, οπότε πάμε 3-6-18. 180 ευρώ πάνε. Και θα στα δώσω και τα τρία μαζί, θα σας κάνω μια εκτοσούλα ακόμα και θα τα πάτε με 150. 3 πιάτα συλλεκτικά, τα βλέπετε, υπογεγραμμένα, με 150 ευρώ μόνο. Και τα αφήνουμε στην άκρη, εδώ. Και πάμε να δείξουμε τώρα, έχουμε εδώ μια πάρα πολύ ωραία προσφορά, είναι AB. Δεν πειράζει, αυτά εδώ μου τα γύρω μόνο. Λοιπόν παιδιά, AB. Εδώ είμαστε. Εδώ. Έχουμε 6 κούπες τέτοιες, νάτες. 6 κούπες με 6 πιατελάκια. Είναι πλατίνα. Είναι AB. Και έχουμε 6 κούπες με τα πιατελάκια. Έχουμε τη γαλατιέρα, υπέροχη. Βλέπετε πόση πλατίνα έχουν πάνω.
Έχουμε τη ζαχαριέρα μας εδώ, υπέροχη. Και έχουμε και το τσαγερό μπομπέ. Και λίγο παραπάνω. Ναι. Το βλέπουμε, είναι υπέροχο. Έχουμε λοιπόν 6 κούπες και 6 πιατελάκια 12. Και 3 αυτά τα αξεσουάρ 15. Αυτά τα 15 κομμάτια, παιδιά, θα σας τα δώσω με 160 ευρώ. Επαναλαμβάνω, είναι κομπλέ σερβίτσιο με πλατίνα όλο γύρω-γύρω και θα το πάρετε με 160 ευρώ μόνο. Μην διστάσετε καθόλου. Πανέμορφο, πανέμορφο. Πάρα πολύ όμορφο, πάρα πολύ όμορφο. Το βλέπετε. Να δούμε και την κούπα. Εδώ είμαστε. Να το. Εδώ. Λοιπόν, 160 ευρώ. Όποιος το πάρει, εδώ είμαστε, τυχερός. Τα αφήνουμε εδώ στην άκρη τώρα, για να δείξουμε, γιατί τελειώνουμε και σιγά σιγά. Εδώ. Και πάμε τώρα, παιδιά, αυτή είναι υπέροχη και βαρύ κομμάτι. Τι να σας πω για αυτό το κομμάτι. Λοιπόν, φανταστικό είναι. Είναι όλο ταγιάρισμα εδώ κάτω. Είναι όλο ταγιάρισμα, βλέπετε. Τρογισμένο. Λοιπόν, είναι ένα θαυμάσιο μπουκάλι. Λέει χονούρου. Χονό. Honor Crystal. Made in Σλοβακία. Παιδιά, είναι ένα μπαγκί, βοημία. Λοιπόν, δεν μπορεί να βάλει τι βάρος έχει, τι κρυσταλλό είναι αυτό εδώ. Και θα το πάρετε με 125 ευρώ. Δεν κόβω τίποτα, εδώ μιλάμε για τσάμπα είναι τιμή αυτή. Κοιτάτε απάνω τι δουλειά έχει απάνω μόνο, αυτό να είτε μόνο. Με 125 ευρώ μόνο. Τα αφήνουμε εδώ. Πήγαινε εδώ. Εκεί είναι εικόνες είναι εκείνες στο κόκκινο κουτιά. Θα κάνεις προσφορά είναι. Στα κόκκινα κουτιά. Ποιο? Εικόνες είναι. Εκεί. Είχαμε δείξει χθες. Δεν είναι ίδιες ώρες. Λοιπόν, πάμε εδώ τώρα. Εδώ έχουμε δύο πιατέλες του Χατζηγιάννη που είναι μάλλον παγόνια. Τα έχετε αφαιρετική δουλειά. Κοίτα από κάτω. Λοιπόν, είναι 2 οι πιατέλες. Έλα Θήμιο. 1 και 1 2. Και βλέπετε υπογεγραμμένες, πανέμορφες. Είναι 2, δεν υπάρχουν άλλες. Και έχουν διάμετρο 33 εκατοστά. Έχουν διάμετρο 33 εκατοστά. 70 ευρώ έχει κάθε μία και 70-140. Εάν τις πάτε και τις δύο μαζί, από 140 θα τις πάρετε με 120. Τι ωραία κίνηση. Ναι. Είναι 2 παγόνια. Με 120 ευρώ και τις δύο μαζί. Αλλιώς έχει 70 η μία. Είναι τεράστιες, έτσι. Είναι 33 πόντους διάμετρο. Πολύ ωραία κομμάτι. Πιατέλες. Εδώ είμαστε. Πάρα πολύ ωραίες. Του Χατζηγιάννη. Τις αφήνουμε εδώ. Πάμε να δούμε τώρα μια ωραία
Α, ωραία, πολύ ωραία. Παναγιά είναι αυτή που λέμε το Ιερό Μανδύλιο μάλλον. Όχι, είναι η Αγία Σκέπη. Πολύ ωραία. Εδώ κοιτάτε. Με 40 ευρώ. Τι σας δίνω με 40 ευρώ, παιδιά. Η Αγία Σκέπη. Πάρα πολύ όμορφη εικόνα. Βλέπετε. Έχουμε διαστάσεις 24 επί 19 με 40 ευρώ μόνο. Είναι η Αγία Σκέπη. Για ρίξε εκεί που φωτάει απάνω. Εδώ, κοιτάτε τι δουλειά βλέπετε. Πάρα πολύ ωραία δουλειά. Σαν να είναι πάπυρος. Ναι. Πολύ ωραία εικόνα. Η Αγία Σκέπη. Εδώ είναι. Με 40 ευρώ μόνο. Τη βάζουμε εδώ μέσα. Για να την καμαρώσετε. Και σε ωραία συσκευασία. Είναι ένα δωράκι όμορφο. Λοιπόν, τώρα έχουμε μια κατσαρόλα αντικολλητική. Αντικολλητική. Εδώ είμαστε. Εδώ κοιτάτε. Έτσι. Γρανίτης. Κοιτάτε εδώ μια λεπτομέρεια. Εδώ είναι το χερούλι. Εδώ. Από μέσα δεν έχει βίδες. Το βλέπετε που δεν έχει βίδες. Οπότε δεν μαζεύει λίπη και τέτοια πράγματα. Είναι πεντακάθαρο. Λοιπόν, πηγαίνει. Εδώ δείχνει σε πού πηγαίνει, σε ποιες κουζίνες πάει. Επαγωγική, γκάζι, ηλεκτρική, αλογόνου. Αλογόνου, επαγωγική, γκάζι, κεραμική, τα πάντα. Λοιπόν, πάρα πολύ ωραίο κομμάτι, παιδιά. Κοίτα. Ναι. 120. Λοιπόν, τη βλέπετε, είναι, καταρχήν είναι. 28. Α, 28. Λοιπόν, είναι μεγάλη. Κανονικά μαγειρεύεις. Εδώ. Να και το καπάκι από πάνω. Εδώ και τη βαλβίδα αποσυμπίεσης. Και θα την πάρετε με 120 ευρώ μόνο. Έχει εγγύηση. Αρκεί να μην χρησιμοποιήσετε μεταλλικά αντικείμενα, να το ξύσετε. Δεν χρειάζεται τέτοια πράγματα. Έτσι. Είναι αντικολλητική. Δεν κολλάει τίποτα πάνω. Με 120 ευρώ. Και σίγουρα θα σας βολέψει πολύ στην κουζίνα. Η Μιράντα τουλάχιστον έχει σωθεί από τότε που τις χρησιμοποιεί. Όμορφα κομμάτια που βλέπετε, πανέμορφα είναι. Λοιπόν, τα αφήνουμε εδώ και πάμε να δείξουμε τώρα τα ψάκια. Τα ψάκια, όπως βλέπετε, κάθε τόσο σας δείχνουμε και διαφορετικές διαστάσεις. Αυτά βγαίνουν από το 20 μέχρι το 40. Από 18. Από 18 μέχρι 40. Κάθε δύο νούμερα. Δηλαδή 18, 20, 22, 24, 26 μέχρι το 40. Όταν λέμε 20, εννοούμε τη διάμετρο. 26 είναι 26 πόντους διάμετρο. Καταλάβατε. Γιατί με είχε πάρει από τις κάποιες και μου πουλάει πνεύμα πάλι. Μου λέει όχι, μου λέει 25. Δεν μπορεί να έχει 25, του λέω. Δεν είναι παγκόσμια τα νούμερα. Όχι, μου λέει με εμάς, εσύ δεν έχω στο σπίτι μου, μου λέει. Και το έκλεισα. Λέω, ο άνθρωπος είναι πανταβός. Ναι. Τι να πω. Λοιπόν, εδώ παιδιά ξεκινάμε με το νούμερο 18. Έχουμε πολύ καιρό να το δείξουμε. Ναι, τώρα μου στείλανε. Το νούμερο 18 αυτό είναι για πρόσφορα. Πιο πολύ. Είναι το νούμερο 18. Λοιπόν, ταψί. Το νούμερο 18. Λοιπόν, αυτό παιδιά θα το πάρετε
με ένα 15. Είναι ανοξίδωτο. Εδώ. 18. Πάμε τώρα στο 24. Επίσης ανοξίδωτο, το οποίο αυτό έχει 20 ευρώ. Το 20. Έτσι. Πάει εδώ. Πάμε στο 26. 22 ευρώ. Το 26. Είπαμε ανοξίδωτο είναι, αντικολλητικό είναι, και εδώ έχουμε το 28, το οποίο έχει 25 ευρώ. Έτσι, τα βλέπετε, είναι όλο πέτρα, γρανίτης, και αυτά δεν έχουν, αυτά που σας δείχνουμε εμείς, δεν έχουν καδμίο και τεφλόν. Τώρα έχουμε ένα απίθανο εδώ σετ πάστας Nachman. Το βλέπετε, είναι υπέροχο. Είναι 6 πιατελάκια μέσα, 6 είναι, και έχουν 18 εκατοστά έχουν διάμετρο. Πανέμορφα είναι, επώνυμα είναι, τα βλέπετε, και εγώ θα στα δώσω, παιδιά, αυτά εδώ με ένα 60. Με 60 ευρούλια μόνο. Nachman, μέσα είναι συσκευασμένα σε αυτό το χρώμα που έχουν οι Γερμανοί, το πορτοκαλί, τι χρώμα είναι αυτό, έτσι, σε τέτοια συσκευασία έχουν. Λοιπόν, έχουν σφραγίδα χαραγμένο όπως είναι εδώ, όχι, δεν είναι. Όχι. Λοιπόν, πολύ γύρω δηλαδή έχει αυτά τα σχέδια τα ωραία. Τα πόσα νόβα είναι. Έχουν κωδικό πόσα νόβα. Καταλάβατε, εδώ είμαστε. Πάρα πολύ ωραίο πακέτο. Εδώ. Ναι. Στη μέση. Λοιπόν, είναι σφυρίλατα, μαχαιροπύρουνα. Εδώ κοιτάτε, παιδιά. Σφυρίλατα είναι. Είναι 30. 6 πυρούνια. 6 κουτάλια. 6 μαχαίρια. 6 κουταλάκια και 6 πυρουνάκια. Λοιπόν, αυτά όλα, παιδιά, όλα αυτά που βλέπετε, εδώ είμαστε. Μάλλον εδώ είμαστε. Εδώ είμαστε. Λοιπόν, προσέξτε τώρα. Κράτα το πλαστικό και σηκώσέ τα. Εκεί. Μια χαρά είναι. Το δείχνω. Εδώ είμαστε. Ένα βγάλε μόνο. Πυρούνια, μαχαίρια, κουτάλια, όλα. Λοιπόν, να βγάλουμε ένα κουτάλι. Εδώ. Μπροστά και άλλο πιο χαμηλά. Πανέμορφο. Βλέπετε, είναι σφυρίλατο. Δείξε και πίσω. Είναι όκους. Είναι όκους. Stainless steel 18-10. Ναι. Το Λοιπόν, λέει όλο. είναι ανοξίδωτο ατσάλι 18-10. Μόνο εμείς τα έχουμε αυτά. 18-10 είναι το ανοξίδωτο ατσάλι. Και έχουμε, λέμε, 30 κομμάτια. Λοιπόν. Απλώς πες ότι έχει και 6 πυρουνάκια. Ναι, είπα, 6 κουταλάκια και 6 πυρουνάκια είπα. Βλέπουμε τις 4. Δεν πειράζει, τα είπα εγώ. Λοιπόν, εδώ είμαστε. Λοιπόν, αυτά, παιδιά, έχουν 160 ευρώ και θα σας τα δώσω με 130. Τσάμπα είναι η τιμή. 130 ευρώ. Είναι βραβευμένα. Κοιτάτε να δείτε. Ναι, εδώ.
Α, ναι, εδώ είναι. Όκους. Εγγύηση είναι ανοξίδωτο ατσάλι 18-10. Εδώ. Εδώ έχουμε τώρα μια πιατέλα του Χατζηγιάννη. Όμορφο κομμάτι, τεράστια. Έχει διαστάσεις 42, είναι τεράστια, μεγάλη είναι. 42 επί 25 μισό. Εδώ είμαστε. Εδώ είμαστε, να έχει υπογραφή. Λοιπόν, αυτή θα την πάρετε, παιδιά, που βλέπετε, με 70 ευρώ μόνο. Επαναλαμβάνω, θα την πάρετε με 70 ευρώ. Μισό λεπτό παραπάνω. Οκ. Άλλο ένα γρήγορα. Τη βλέπετε. Πάρα πολύ ωραία. Ναι. Με 70. Εδώ είναι. Ναι. Εδώ τι μου δείξες. Τι ήταν, ξέρω. Όχι, δεν ήταν. Έφερες. Όχι. Εκεί ήταν η υπογραφή, στην άλλη μεριά. Εδώ. Όχι. Για κοίτα όμως, δεν είναι εδώ. Α, έχει και εκεί. Διπλό. Λοιπόν, τι μου λες τώρα. Έχει δύο υπογραφές. Ναι, έχει και εδώ. Πού είναι οι άλλοι. Α, ναι. Μπράβο. Λοιπόν, παιδιά, με 70 ευρώ θα γίνει δική σας. Και την αφήνουμε στην άκρη, διότι φτάσαμε στο τέλος τώρα της εκπομπής μας. Από αύριο έχουμε μεγάλη εβδομάδα. Να περάσετε όμορφα. Η οικογένεια να είναι γερή. Πρώτα απ' όλα, Θεέ μου, να είμαστε γεροί όλοι. Και εμείς που είμαστε λίγο άρρωστοι και ξέρω εγώ, να είμαστε καλά. Λοιπόν, εμείς είμαστε στην Κόρινθο Πηλαρινού 4. Γραφτείτε όσοι δεν έχετε τώρα, γιατί θα χρειαστείτε γιορτές, στο YouTube, Γκαλερί Σεϊτανίδη, και να μας βλέπετε όποτε θέλετε και θα σας έρθει ειδοποίηση όποτε κάνουμε καινούργια εκπομπή. Εντάξει, λοιπόν, να είσαστε καλά, σας ευχαριστώ πολύ, Μιράντα, Θήμιος και εγώ, χρόνια πολλά για όλη την εβδομάδα. Να είστε καλά. Λίγο υπομονή, Το είπα.